Και πάλι μαζί αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Σήμερα θα φτιάξουμε έναν εξαιρετικό πακλαβά. Είναι συνταγή και ιδέα της φίλης μου της Σωτηρούλας από την Κερίνια. Ήρθε για ένα διήμερο να μας επισκεφτεί και είπαμε να κάνουμε και τον ωραίο πακλαβά. Και αρχίζουμε με τα υλικά. Πρώτα, φίλες μου, θα κάνουμε το σιρόπι. Άρα τα υλικά για το σιρόπι τώρα. Τα υλικά για το σιρόπι, διότι θέλουμε το κρύο το σιρόπι, είναι 3 ποτήρια ζάχαρη με 3 ποτήρια νερό. Το ποτήρι μας τούτον των νεροπότηρων είναι των 200 ml. Άρα έχουμε εδώ μες στην κατσαρόλα 600 ml νερό. 600 ml νερό και 600 γραμμάρια ζάχαρη άσπρη. Μπράβο. Το λέμε και σε γραμμάρια, το λέμε και σε ποτήρια για να ευκολύνουμε την κάθε νοικοκυρά. Όπως συνηθίζει να δουλεύει. Ακριβώς. Στο σιρόπι μου θα ρίξω μία φλούδα λεμονιού. Και μερικές σταγόνες. Ναι, θα βάλω μερικές σταγόνες λεμονιού. Θα βάλω 1-2 ξυλαράκια κανέλα και γαρίφαλα. Γαρίφαλα σωστά τούτα. Ολόκληρα. Επίσης θα βάλουμε και τριαντάφυλλα του αγρού αποξηραμένα για έξτρα μυρωδιά, όπως και μία κουταλιά ροδόσταγμα 10 ml για να δώσουμε ωραίο άρωμα στο σιρόπι μας. Μετά τα υπόλοιπα υλικά. Έχουμε το φύλλο γκρούστας, είναι 450 γραμμάρια. Είναι περίπου, όπως λέει και στη συσκευασία, 14 με 15 φύλλα. Μέχρι θα το ανοίξουμε, θα σιγουρευτούμε, φίλες μου. Ούτε και εγώ είμαι σίγουρη πόσα έχει σήμερα. Και συνεχίζουμε. Θα αλήφουμε τα φύλλα μας με βούτυρο γάλακτος. Είναι κατσικίσιος, είναι ελληνικός ο βούτυρος τούτος, το χρησιμοποιώ και στους κουραπιέδες. Όσες τον έχουν πάρει και τους έχει μείνει, θα το χρησιμοποιήσουν τώρα για το πακλαβά. Είναι 250 γραμμάρια. Αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, αν δεν έχετε το κατσικίσιο αυτό που θα χρησιμοποιήσω εγώ, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μια ολόκληρη συσκευασία 250 γραμμαρίων ανάλατων, τον ασημί, τον κερικό ή όποιον άλλον μάρκα θέλετε εσείς. Τυχαία έχω το κερικό. Επίσης θα χρησιμοποιήσουμε 115 αγάπη μου. Επίσης θα χρησιμοποιήσουμε 115 γραμμάρια φιστίκια αιγίνης ή όπως τα λέμε στην Κύπρο χαλεπιανά. Είναι χοντροαλεσμένα. Είναι έναν ποτήρι μετρημένα. Και 1,5 ποτήρι αλεσμένη αμυγδαλόψυχα είναι 215 γραμμάρια. Θα ρίξουμε στη γέμιση με τις κούνες μας και 1,5 κουταλιά ζάχαρη 30 γραμμάρια. Ένα κουταλάκι κοφτών είναι γαρίφαλα, 2-3 γραμμάρια είναι τα γαρίφαλα και ένα κουταλάκι κοφτών. Σήμερα θα χρησιμοποιήσουμε την βιολογική κανέλα γκεϊλάνης και τούτη είναι ένα κουταλάκι κοφτό, 3 γραμμάρια. Νομίζω είπαμε τα υλικά μας όλα, δεν ξεχάσαμε κάτι και πάμε για την εκτέλεση. Πρώτον, θα κάνουμε το σιρόπι μας για να κρυώσει. Ωραία. Θα τα ρίξουμε ανάβεις τον γκάζι. Να το ανάψουμε και τον γκάζι. Να βάλουμε. Έβαλες τη φλούδα λεμονιού, το ξυλάκι, τα 2 ξυλάκια κανέλα και 2-3 γαρίφαλα. 4-5 γαρίφαλα. Εντάξει, 4-5 γαρίφαλα. 6. Ναι. Θα βάλουμε και τα αποξηραμένα τριαντάφυλλα μας μέσα. Το ροδόσταγμα θα το αφήσουμε στο τέλος που θα το σβήσουμε. Ωραία. Για να μείνει το άρωμά του όμορφο μέσα, να διατηρηθεί το άρωμα. Άψαμε το, Μιχάλη? Ναι, άψες το. Ωραία. Και όταν κοχλάσει το σιρόπι μας θα το αφήσουμε για 10 λεπτά να δέσει. Να κοχλάζει, να συνεχίζει να κοχλάζει για 10 λεπτά. 10 λεπτά. Επίσης θα βάλεις και το βούτυρο να λιώσει. Ναι. Θα ρίξουμε και το βούτυρο μας, επειδή είναι και ζέστη, άρχιψε και λιώνει. Τούτος είπαμε 250 γραμμάρια. Εδώ είναι το σιρόπι. Και από εδώ μπορούμε να αναμίξουμε τα υλικά μας. Να βάλω τα χαλεπιανά μέσα στη αμυγδαλόψυχα. Τα ανακατεύεις να αναμειχθούν καλά. Να μπει 30 γραμμάρια ζάχαρη. Τη ζαχαρίτσα μας. Να ανακατευτούν καλά. Αλεσμένα γαρίφαλα. Να βάλουμε ένα κουταλάκι
μέχρι τα χείλη. Εντάξει, λιγότερο, λίγο παραπάνω και την κανέλα μας. Την κανέλα μας. Εντάξει, μου είναι καλή. Να έχει άρωμα. Τρώμε την κανέλα εμείς. Βέβαια. Και είναι και πολύ ωφέλιμη. Ανακατεύεις καλά. Αν δούμε ότι τα αρωματικά μας σε λίγα, μπορούμε να προσθέσουμε ακόμα λίγα. Πώς θα το καταλάβουμε? Από το χρώμα, από τη μυρωδιά. Έχει λιώσει ο βούτυρος. Αποσύρωμε από τη φωτιά. Εσβήσαμε το μάτι του. Να κατέψαμε και αποσύρεται από τη φωτιά. Εδώ και το σιρόπι μας. Άρχισε. Μετράμε τώρα, πιάνουμε χρόνο να μετράμε τα 10 λεπτά. 10 λεπτά. Ωραία. Τώρα εγώ βλέπω το ρολόι της κάμερας. Φτάσαν τα 10 λεπτά. Όχι. Πήρε χρώμα. Πήρε χρώμα από το λεμόνι. Και ωραία μυρωδιά από τα αρώματα που βάλατε. Τα αρώματα του τριαντάφυλλου. Απλώς βλέπω εδώ έτσι να δέσει, να κάνει έτσι λίγο κόμπο. Έτσι θα βαρυδέσει. Όταν δέσει καθυστερά να πέσει η σταγόνα. Ναι, ακριβώς. Μα αρχίσει και δένει, πιο αργές οι σταγόνες που πέφτουν. Και η τελευταία αργή να πέσει. Ορίστε. Να το σβήσουμε κοντεύκι. Πόση ώρα έχει? 8 λεπτά. Είμαστε στα 8 λεπτά. Κοπιάστε. Μαγειρέψετε να θέλουν να φάμε. Και κάμερα Παναγία μου να πάρω ποζά. Κόρη, καλώς όρισες. Κυρίως, φίλοι μας που φτάσουν στο Ξενώνα για το Σαββατοκυριακό. Τι γίνεστε? Έχουν περάσει τα 10 λεπτά. Θα βάλουμε λίγο λεμονάκι. σταγόνες λεμόνι. Και μια κουταλιά. 10 ml αθόνερο περίπου. Ναι, μια κουταλιά. Ακόμα λίγο. Εντάξει. Αυτό είναι. Άντε, φεύγει από τη φωτιά του το. Συνεχίζουμε. Έλα στο τυρούλιο. Τώρα. Το σιρόπι μας έχει γίνει. Εύκολη να ξεκολλήσουμε γιατί είναι κολλημένο. Ανοίγουμε το φύλλο τώρα. Άρα τώρα βουτυρώνουμε το κάθε φύλλο. Ναι. Άρα βάλουμε τώρα αλεσμένες αμυγδαλόκουνες και λεσμένα φιστίκια γίνης. Χαλεπιανά όπως λέμε στην Κύπρο. Βοηθούμε και λίγο με το χεράκι μας. Έχω και δύο φίλες μου σήμερα εδώ. Να βάλουμε 6 φύλλα συνολικά. Άρα βάζετε ξανά βούτυρο λιωμένο και Να φέρουμε το κομμένο λάλης. Έφερε τα κομμένα. δεύτερο φύλλο λοιπόν, ξανά βούτυρο. 2 φύλλα, βουτυρωμένα το Καθένα. καθένα. Και σαν το χέρι είναι δύση. Α, εντάξει. Και ξανά ακόμα 2 φύλλα μετά. Πάει το έκτον τώρα. Τούτο πιάσω το ποσοστό το φύλλο του. Ναι, να βάλουμε ξανά βούτυρο. Ναι, και βάλουμε τις κούνες. Κούνες. Να παραπλώσουμε. Στην άκρη αν δεν τα βάλαμε. Θέλει στην άκρη, ναι. Και τώρα τύλιμα. Το μέσα στο σακούλι τώρα για να διατηρηθεί μαλακό. Για να σφίξει να κόβεται και εύκολα. Το πρώτο φύλλο και δεύτερο φύλλο, λαδωμένα, έβαλαμε από πάνω Τη γέμιση. τη γέμιση. Ξανά τώρα άλλα φύλλα. Βούτυρο πάλι. 2 φύλλα, λαδωμένα. Αν είναι διπλό το φύλλο, βάλε παραπάνω βούτυρο και να τραβήσει. Ναι, εντάξει. Μονάω συνήθως που τα βάζουμε. Λαδωμένα. Γέμιση. Βιάζεσαι λες. Άλλα ακόμα λίγες. Ποδά στην άκρια. Διότι τελειώνουμε νομίζω. Και όλα είναι να γίνουμε. Μπορούμε να βάλουμε και τα μέλη κανέλα, αν θέλουμε, για έξτρα αρώμα. Α, να προσθέσεις ακόμα λίγη κανέλα. Να δούμε για έξτρα. Εγώ βάλω συνήθως έτσι ακόμα λίγη. Και θα του έξτρα αρώμα. Βάλε βούτυρο. Το βούτυρο, το λιωμένο. Να πάμε και με τις κούλες μας, Μιχάλη, να πάμε μια χαρά. Λύσαμε, τελειώσαμε στα φύλλα, ναι. Ναι. Πήγαμε ίσα-ίσα στο τυρούλα μου. Το τελευταίο που έμεινε για μέ. Το βάλεις που πάει. Μέσα. Βάζω το μέσα, βάζω το. Άλυψε το και βάζω το. Ναι, ναι.
Απλά για να μην πεταχτεί. Ναι. Οι πόνες να μπουν ούλες. Το ήρθαμε. Είδες. Ήρθαμε ακριβώς. Ακριβώς. Ήρθαμε ακριβώς. Οπότε τώρα, τι μπορεί να κάνετε, θα βάλετε λίγο στο ψύο. Να μπορούν να κομμούν ωραία. Μάλιστα. Τώρα βάλετε τα μέσα σε σακούλι πλαστικό και θα τα βάλετε λίγο στο ψυγείο για να σφίξουν, να κρυώσει ο βούτυρος και να τα δέσει. Να μπορέσει να κομμούν. Ωραία. Μια χαρά. Τώρα ανάψατε το φούρνο και προθερμαίνετε. Στους πόσους να τα ψήσουμε? Στους 170. 170 στον αέρα. Έβαλα το 160. 160-170 περίπου. 170. Ανέβασε το άλλο λίγο. Στον αέρα. Ναι. Στο ύψος περίπου του... Ναι. 3 δάχτυλα λίζαμε. Μα μπούμε στο ψυγείο, σφίγγει ο βούτυρος και κόφκονται ωραία οι Μιχάλη μου. Στο ψυγείο, άμα μπει, κόφκεται ωραία, σφίγγει κούνα Μιχάλη μου μαζί Με το βούτυρο. με το βούτυρο. Διαστάσεις Μιχάλη του, ναι, αφού θα... Ναι, το ταψίν τούτον είναι 22 επί 34 και 5,5 το ύψος. με το πινέλο μας. Όσος βότυρος έμεινε τώρα τον προσθέτετε από πάνω. Από τα πακλαβαδάκια μας. Μυρίζει ωραία πάντως. Είναι ωραίος βότυρος. Να ψηθούν ωραία, σιγά σιγά. Έτσι μπράβο. Άτσι. Είτε με έναν κουταλάκι είτε με το πινέλο Το σου. πινέλο είναι ευκολή. Μια χαρά. Άτσι, και ώρα καλή και ώρα χρυσή. Και ώρα ευλογημένη να τους φουρνίσουμε. Ύστερα να τους πάμε. Βέβαια. Άντε, σε πάει στο φούρνο τώρα κατευθείαν. Πάμε. Πάμε για φούρνισμα. Στους 170 στον αέρα. Ναι. Και Έχω τους 170 θα, στον αέρα. και θα τους δούμε. Θέλουν περίπου μια ώρα και κάτι. Όπως έχω στις σημειώσεις μου. Εδώ. Σύνονται. Σύνονται. Έχουν περάσει 40 λεπτά. Να σας αφήσουμε ακόμα λίγο όμως. Ναι. Όπως λέει και στον τυρούλα να κάνουν scratch. Α, έχεις χαμηλώσει τη θερμοκρασία Ναι, τώρα. στους 150. Άρα από τους 170 πήρες τους 150 και θα το αφήσουμε να ψηθούν σιγά σιγά. Ναι. Ωραία. Έχει τον Ρόκης. Χτυπημένο το πόντο εδώ. Εντάξει, ο κύριος Ρόκης ήρθε για περίθαλψη. Άμα ανέβαμε συνταγές πάντα έρχεται στα βουτιά μας. Ιδίως προς το τέλος, δεν ξέρω, διάβει μυρωδιά. Ναι. Λοιπόν, μετά από μία ώρα Σύνομαι τους οι πακλαβάδες μας μυρωδάτι με το βουτυράκι το ωραίο. ταλαιπώρησε μας λίγο το φύλλο, αλλά δεν πειράζει. Α, φαίνονται, θα είναι τσακριστή όπως λέει η Σωτηρούλα. Να κάνουν scratch. Το κρύο σοροπή. Και θα τους ποτίσεις τώρα, έναν ένα. Ναι. Α, να μπουν αλουμαρίνο, Λοιπόν, να σου να πάω. καλή. Τραβούσει. Ναι, ναι, ναι. Ωχ. Μοιράζει. Ταλαιπώρησε σας το φίλο αρκετά, αλλά επιμένετε κι εσείς. Δεν του κάνουμε το χατήρι. Μάλιστα. Και θα πάει όλο το σιρόπι. Ναι, ναι. Πάντως έχουν μπόλικη κούνα μέσα. Δεν τα χαλεπιανά είναι τα ωραία. Τα φιστίκια γίνεις. Ωραία. Α, Όμως βάλω το κάπου, θέμα τώρα είναι Να μπορεί τι θα θέμα. η δοκιμασία που πρέπει να περιμένουμε. Δεν σκεπάζουμε τους τίποτε. Όχι. Έλα. Φταίει ο Ρόκης. Απλώνει όπου να είναι. Ένα τίποτα. Άρεσε. Όχι, επώνυσε το πολύ πιο κάτω. Έτσι οχτέρνει. Μάνα, Έτσι οχτέρνει. Ένα το μιλήσω σπρίτο να πάω πάνω σας. Να πάρουμε κάτω μαζί μας λαλείς. Να τον πάρω κανένας και μέρες να ηρεμήσει ο Όχι, φέρος. μαμά, Άτε, ρε, κάνει Λίζα. μας σπίτι. κόρη μου. Και να σου πω, Μαρίνο, φκάρμουσα με το δικό μου το κινητό. Μια δοκιμή. Ο πακλαβάς μας Έτοιμος. μετά που κρύωσε στο ψυγείο. Ώρα να τον απολαύσουμε. Γεμάτος χαλεπιανά. Και αμύγδαλα. Αμυγδαλόψυχα και φυσίγια υγιεινής. Ο βούτυρος μας είναι απίθανος. Ωραιότατος, εξαιρετικός. Κάτι που ήθελα να επισημάνω, Μιχάλη μου. Το σορόπι βάλαμε 3 ποτήρια νερό και 3 ποτήρια ζάχαρη. Δηλαδή 600 γραμμάρια
ζάχαρη και 600 ml νερό. Θα μπορούσε να τον κάνουμε και με 2 ποτήρια ζάχαρη και 2 ποτήρια νερό. Επερίσσεψε λίγο σιρόπι. Επερίσσεψε. Το έναν τρίτον επερίσσεψε. Ναι. Του βάλαμε το σιρόπι, τον αφήσαμε και τράβηξε, ξεσκεύαστος βέβαια. Τον άφησα μισή ώρα περίπου και μετά έπιασα τους παγκλαβάδες και τους έβαλα σε άλλη πιατέλα. Δεν πετάμε το σιρόπι, θα το χρησιμοποιήσουμε κάπου αλλού. Είναι γεμάτο σκούνες. Δέστε το σιρόπι. Ναι, γεμάτος, ωραίος. Δεν είναι πολύ γλυκός. Κανονικός. Ακριβώς. Η αναλογία που έχουμε βάλει είναι ό,τι πρέπει. Κάντε το φίλες μου, απολαύστε τον και περιμένω τα σχόλιά σας. Τι ωραίος μέσα. Και τα αρώματα του. Ναι, βάλαμε κανέλες, βάλαμε γαρίφαλα. Μες στο σιρόπι πάλι. Ναι, είναι του σιροπιού τα γαρίφαλα και αυτά. Έβαλαμε αποξεραμένα τριαντάφυλλα στο σιρόπι. Ο Μιχάλης τον αποτέλειωσε. Υπναρά, όλη νύχτα γύριζες.